Στο προηγούμενο βίντεο, με το που αποβιβαστήκαμε στη Φινλανδία, μας περίμενε ο φίλος μας ο Νίκο για να μας πάει στο Ducati Club Helsinki. Αμέσως μετά, συνεχίσαμε να κινούμαστε βόρεια μέσα στην καταπράσινη και γεμάτο λίμνες Φινλανδία. Κάναμε την πρώτη μας συνάντηση με τάρανδο και μπήκαμε στον Αρκτικό κύκλο. Περάσαμε τα σύνορα της Νορβηγίας και φτάσαμε στο βορειότερο ψαροχώρι του κόσμου. Στις 3 τη νύχτα ξεκινήσαμε για το μνημείο του Nordkapp. Επιτέλους φτάσαμε στο στόχο μας. Φτάσαμε στο βορειότερο ακροτήρι της Ευρώπης. Επόμενη στάση είναι τα νησιά Lofoten και φυσικά τα νορβηγικά φιόρδ. Αφήσαμε πίσω μας το μνημείο του Nordkapp, αλλά και την αγωνία του κάτι να πάει στραβά και να μην πετύχουμε το στόχο μας. Χαρούμενοι και ήρεμοι πλέον, συνεχίζουμε το ταξίδι μας νότια προς τα μαγευτικά νησιά Lofoten. Έχουμε σταματήσει την είσοδο ενός τούνελ και μας λένε τη διάρκεια αναμονής είναι 10 λεπτά. 10 λεπτά. Έχουμε βγάλει τα κινητά, έχουμε παρκάρει τα μηχανάκια. Το κατάλημά μας για απόψε. Θέλετε να κάνετε μπάνιο κουφάλι, πάτε το κρύο τώρα. Τι πίσω, παγετώνα. Εκείνο το βράδυ φτάσαμε στο κατάλημά μας στις 8 η ώρα. Τέτοια ώρα στην Νορβηγία είναι πολύ δύσκολο να βρεις κάτι ανοιχτό, ειδικά στο βορρά, οπότε κοιμηθήκαμε σχεδόν νηστικοί. Καλημέρα. Είναι η 13η μέρα του ταξιδιού μας. Σήμερα πάμε Lofoten. Ανυπομονούμε, πραγματικά έχουμε ακούσει τα καλύτερα. Έτοιμο το team. Μας περιμένει καμία 7-8 ώρες οδήγηση. Δύσκολη μέρα, αλλά πιστεύω να αποζημιώσει. Ήμασταν ενήμεροι ότι τα όρια ταχύτητας στην Νορβηγία είναι πολύ χαμηλά και τα πρόστιμα τσουχτερά, γι' αυτό και ήμασταν προσεκτικοί. Αλλά μάλλον όχι αρκετά. Ήμουνα σίγουρος. Δεν τρέχαμε ρε φίλε, τρέχαμε. Μας έχουν βίντεο μαλάκα. The reason we stop you is because we are measuring your average speed Okay, in the 60 zone okay. and we get all of you in 71. Wow. How much is the ticket, sir? 4,050 kroners. For all? No, each, yes. Wow. Yes. Πόσο? Έλα, θα τα πούμε μετά. Τι? Χέρια μου έτσι. Πόσο πήγε? Μέση ταχύτητα. Σε 60 zone είχαμε 71. Εσύ είχες παραπάνω λέει, αλλά μας το παίρνει όλους μαζί έτσι. Ποιον ο Σόφος? Γιατί επιτάχυνε λέει για να φτάσει στην ομάδα. Όλα τα είδανε μάλακα. Ξέρεις πόσο είναι το πρόστιμο? Πόσο? 450 ευρώ καθένας. Τι λες? It's 4,050. 4,050. Norwegian Ναι, καλά σας είπα. kroners. Καλά I think σας. it's about 400 euros, yes. Για όλους? Για τον καθένα. Δεν μπορεί να κάνει κάτι καλύτερο? So we have you in 71, which is 405 euros, and we have one in 70, which is 225 euros. Half price? So we choose the one in 70. Thank so you. It's cheaper for you guys. Yes. Ano Agios. Ano, A-N-O, Yes, Άγιος, yes. Ιωάννης.
Μετά την κλίση, ούτε λεπτά για καφέ. Εδώ Ελληνικό σε κατσαρολάκι έχεις πιει? της Πανηγοριάς. Τουλάχιστον είναι καλό το μέρος. Κάποια στιγμή πετύχαμε ένα GS στην άκρη του δρόμου και σταματήσαμε να δούμε αν χρειάζεται κάτι. Τι έγινε? You have booster? Yeah, because I just 2 days ago I changed battery. I suppose something wrong with the, I don't know, starter or because it's new battery. 2 days old. And again the same story. Huh. Μένουν τα GS. Με το κουτί το πήρες ρε Θεόφοβε? First time we used it actually. Ah, okay. I have to buy this. Enjoy your trip. You too. Τα νησιά Λοφότεν θεωρούνται από τα ωραιότερα μέρη του πλανήτη. Το όνομά τους σημαίνει το πόδι του Λίγκα λόγω του σχήματός τους όπως φαίνονται από την ηπειρωτική χώρα. Έχοντας οδηγήσει για πάνω από 10 ώρες και πάλι, φτάσαμε στον τελικό προορισμό μας, το Ρέινε. Ήταν φορές πράσινους. I know it is. I went last year. It looks beautiful though. There you go. And then you got 3 models you can have. Thank you very much, thank you very much. Μιας και βρισκόμασταν σε παραδοσιακά ψαροχώρια, δεν θα μπορούσαμε να μην δοκιμάσουμε τις τοπικές σπεσιαλιτέ. Η γιαγιά ήταν πιο δυνατή, να μου έκανε. Αλλά πολύ ωραία και αυτό. Ωραία, ναι. Εκείνο το βράδυ μείναμε σε ένα παραδοσιακό ξύλινο σπιτάκι, το οποίο ήταν και ένα από τα καλύτερα καταλύματα που βρήκαμε σε όλο μας το ταξίδι. Το επόμενο πρωί επιβιβαστήκαμε στο φέρι για τον Πόντο. Ενώ είχαμε κατεβεί αρκετά πιο νότια, ο καιρός αντί να καλυτερεύει χειροτέρευε και πλέον έβρεχε ασταμάτητα. Είμαστε στο Arctic Circle Center. Η θερμοκρασία είναι 7 βαθμούς, φυσάει πάρα πολύ, δεν έχει σταματήσει να βρέχει. Αλλά πρέπει να συνεχίσουμε να κατεβαίνουμε νότια. Έχουμε ακόμα 5-6 ώρες οδήγηση σήμερα. Η ακρίβεια της Νορβηγίας μας είχε ζορίσει αρκετά,
οπότε εκείνο το βράδυ το μενού είχε κονσερβούλα από το τοπικό σούπερ μάρκετ. Ακόμα μια μέρα ξημέρωσε, βροχερή και η σημερινή μέρα. Έχουμε βάλει αδιάβροχα, είμαστε έτοιμοι. Κάτι το πολύ ιδιαίτερο στην Νορβηγία είναι ότι ο δρόμος σε πολλά σημεία σταματάει και πρέπει να πάρεις το φέρι για να περάσεις απέναντι και να συνεχίσεις. Atlantic Road. This way. This way. This way. Okay. 20 minutes this way. Φτάσαμε στο Atlantic Ocean Road, ένα από τα top αξιοθέατα του ταξιδιού μας, αλλά ο καιρός και πάλι δεν είναι με το μέρος μας. Συνεχίζει να βρέχει ασταμάτητα και δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε στάση. Γαμήθηκαμε. Το ξέρουμε το έργο. Βρέξτε να πω ότι θα καταλάβεις. Περνάμε ωραία. Ελάτε καλοκαίρι είπαμε. Είναι καλοκαίρι αυτό. Το γεύμα μας και σήμερα. Βγάλε και το τσίπουρο. Κονσερβούλα. Έτσι φοιτητικά την περνάμε, οικονομικά. Μετά από 3 μέρες συνεχόμενης βροχής, σχεδόν όλες οι βαλίτσες μας πήραν νερό. Το ευτύχημα είναι ότι ήμασταν καλά προετοιμασμένοι και είχαμε τα ρούχα μας σε αδιάβροχες θήκες, αλλιώς θα είχαν γίνει μουσκεμα και θα δυσκολευόμασταν πολύ στη συνέχεια του ταξιδιού μας. Και ανοίγουμε τη βαλίτσα και βλέπουμε μέσα τη λίμνη των Κύκλων. Γαμισέτα. Πλησιάζουμε στην περιοχή των Φιόρδ, που ήταν ό,τι πιο εντυπωσιακό είδαμε στο ταξίδι μας. Πλησιάζοντας το πάσο Τρολστίγκεν, το τοπίο αρχίζει να αγριεύει και παντού γύρω μας βλέπαμε καταράκτες. Φίλε. Στην κορυφή από τα πάσα υπήρχε ένα πολύ ιδιαίτερο κτίριο, όπου ξεκουραστήκαμε απολαμβάνοντας το καφεδάκι μας.
Καθώς κινούμασταν προς το Geiranger Fjord, ο καιρός επιτέλους άρχισε να ανοίγει και μπορούσαμε να απολαύσουμε το τοπίο με την ησυχία μας. Αυτός εδώ που βλέπουμε είναι ο Ντουράς ο κύριος. Πού το πάει? Δώσε γκάζι μωρή, ανάπηρη. Την επόμενη μέρα επισκεφτήκαμε ίσως την ωραιότερη νορβηγική πόλη, το Μπέργεν. Το tour φυσικά δεν θα ήταν ολοκληρωμένο αν δεν δοκιμάζαμε κάποια τοπικά πιάτα, φάλαινα ψητή και βασιλικό καβούρι. Και επειδή φυσικά με αυτά δεν χόρτασε κανείς, για γλυκό φάγαμε μπέργκερ από ελάφι. Αφήσαμε όμως το Μπέργεν για να πάμε στην Όντα, την κοντινότερη πόλη που ξεκινάει ο περίπατος για την Τρολτούγκα. Καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό, δεν θα οδηγήσουμε τόσο πολύ. Bonjour madame. Θα κάνουμε ένα hike, θα πάμε στην Τρολτούγκα, που σημαίνει η γλώσσα του τρόλ. Είναι ένα hike που το βαθμονομούν σαν expert εδώ στη Νορβηγία, επειδή είναι 20 χιλιόμετρα διαδρομή και θα μας πάρει γύρω στις 9 ώρες. Λένε, να δούμε τώρα ανάλογα την κατάσταση που βρισκόμαστε, ο καιρός φαίνεται καλός. Πάμε να δούμε, ελπίζω να την παλέψουμε. Έχουμε ξεκινήσει με το λεωφοριάκι. Το ποδήλατο εδώ. Εδώ είναι το team, δεν μασάει. Πάρε και το πίσω το team. Εδώ τα φιλαράκια μας. Say hello to the camera. Hello. Το θα την παλέψουμε, ρε μαλάκα. Πάμε εδώ πέρα να πιέσουμε. Μην αγχώνεσαι. Θα αφήσουμε τα κόκαλά μας εδώ. Εγώ θα πεθάνουμε. Φόκους. Φόκου, γιατί ήρθα ρε Ξεκινάμε, μαλάκα. ξεκινάμε. Σόφο, πώς την πάτησες έτσι ρε μαλάκα? Για πες λίγο την ατάκα. Άμα ήξερα έτσι μαλάκες δεν ερχόμουν. Σοφοκλέους, Πώς την πάτησες έτσι ρε μαλάκα? η πιπεριά θα γαμηθεί. Αυτή η γλώσσα του τρόλ λοιπόν είναι βράχια τα οποία πήραν το σχηματισμό τους αυτό κατά την εποχή των παγετώνων 10.000 χρόνια πριν. Περπατάμε 2 ώρες και 10 λεπτά. Πρέπει να έχουμε κάνει παραπάνω από το μισό. Εντάξει, την παλεύουμε. Είναι δυνατό το team. Σοφοκλής μπροστά. Δείχνει το δρόμο. Σκύλος. Εντουράς, φαίνεται. Έτσι. Έχουμε λαχανιάσει. Did you go up already? Yeah. Wow, well done. Μας έριξε τα αυτιά.
Εδώ ο Σόφος. Χθες πάλι τελευταίο σκηνή. Κάθε βράδυ κοιμάται πρωτόκουμπη στο κρεβάτι. Σήμερα λέει θα κοιμηθεί πιο νωρίς. Να σου γαμίσω. Όταν φτάσαμε στην κορυφή, μείναμε με το στόμα ανοιχτό. Η θέα ήταν απερίγραπτη και κατευθείαν όλος μας ο κόπος και η επιλογή του να κάνουμε αυτό το hike ανταμείφθηκε. Μπατζανάκης, τι λέγε. Έχει ουρά το Μουχαμπέτ. Κομμάτια έχω γίνει. Εν τέλει, παρά την κούραση που κουβαλούσαμε όλες αυτές τις μέρες, η πεζοπορία μας μέχρι την Τρολτούγκα και πίσω διήρκεσε 6 ώρες. Όταν επιστρέψαμε στις μηχανές μας, χρειαστήκαμε βοήθεια για να τις καβαλήσουμε, αφού τα πόδια μας χωρίς υπερβολή τρέμανε. Ένα από τα πολύ ωραία spots. Δυστυχώς έχει πολλή κίνηση και δεν μπορούμε να βγάλουμε ούτε φωτογραφία, αλλά θαυμάστε εδώ θέα. Μη λέτε έτσι, πληγώνετε. Να μας πονέσει μέση ρε μαλάκα. Το επόμενο πρωί, αφού ετοιμαστήκαμε, ξεκινήσαμε για το Kristiansand, από όπου θα παίρναμε το φέρι για Δανία. Μωρή αρκούδα κοπαδιάρα. Μετά από 9 ημέρες στην Νορβηγία και 19 ημέρες στο δρόμο, ήρθε η ώρα να συνεχίσουμε το ταξίδι μας στην κεντρική Ευρώπη. Έχουμε να διασχίσουμε άλλες 7 χώρες για να φτάσουμε στον τελικό μας προορισμό, την Ελλάδα. Φυσικά ρε. Μπαζόγιανε, τι έγινε εδώ? Τα κατέμετα κερατιόντουσαν να πούμε και μας γράψαν. Πώς? 450 € έκασα. Δεν κρατιόντουσαν τα εργαλεία, τι να κάνουμε.